Ιωάννα είναι η μεγαλύτερη πόλη της Ηπείρου και πρωτεύουσα του νομού. Τισμένη στην όχθη της λίμνης Παμβότιδας και σε υψόμετρο 500 μέτρων, μαγεύει με την ομορφιά της και τη ζεστή της ατμόσφαιρα. Μια ζωντανή πόλη με 100.000 κατοίκους που κουβαλάει μια ιστορία αιώνων. Κάθε σοκάκι και πλατεία, κάθε σημείο της πόλης αντιχεί τη σπουδαία της παράδοση. Ο συνδυασμός των αναρρύθμιτων ιστορικών μνημείων και των μουσείων με την απίστευτη φυσική ομορφιά του τοπίου αποτελεί εγγύηση για τους επισκέπτες. Το κάστρο των Ιωαννίνων, η λίμνη με το νησάκι, το σπήλαιο, η εκπληκτική παλαιά πόλη με τα παραδοσιακά μαγαζιά της και την εκλεκτή αγορά της, καθώς και τα πολυάριθμα παλαιά αρχοντικά που δεσπόζουν στην πόλη, δεν μπορούν παρά να τραβήξουν το ενδιαφέρον του επισκέπτη και να τον εχμαλωτήσουν.
Καταρχήν, χαίρομαι που βρίσκομαι σε έναν ιστορικό νομό των Ιωαννίνων και έναν τόσο όμορφο χώρο, τόπο, πραγματικά. Θα ήθελα να μάθω από εσάς, ζούμε μια περίεργη φάση, μια περίεργη κατάσταση, όχι μόνο εδώ στην Ελλάδα, αλλά εγώ θα έλεγα παγκοσμίως. Τα Ιωάννα πώς τη βιώνουν και πώς την αντιμετωπίζουν όλη αυτή την κατάσταση της κρίσης που γενικότερα περνάμε εδώ στην Ελλάδα. Καταρχήν να σας καλωσορίζω και εγώ στα φιλόξενα Γιάννενα. Τα Γιάννενα είναι μια πόλη και Ήπειρος γενικά, γιατί δεν μου αρέσει να μιλάω μόνο για τα Γιάννενα, να μιλήσουμε για την Ήπειρο, ένας τόπος ο οποίος είναι πολύ φιλόξενος. Τα τελευταία χρόνια δε, αν με βοηθήσουν και τα πράγματα, επηρεάζει και σε αυτό η κρίση, και ολοκληρωθούν και οι υποδομές, δηλαδή ουσιαστικά ολοκληρωθεί η Ιόνια οδός, και μπορέσουμε και αναβαθμίσουμε και το αεροδρόμιό μας, που είναι ένας πολύ μεγάλος στόχος και το κάνουμε διεθνές, θα μας φέρει και πιο κοντά στις διάφορες κοινωνίες και έτσι θα αποδείξουμε και πολύ περισσότερο την έννοια της φιλοξενίας, που είναι βαθιά ριζωμένη στον Ηπειρώτη. Η κρίση προφανώς δεν άφησε ανεπηρέαστη την περιοχή μας. Το καλό, σε εισαγωγικά μπορούμε να πούμε, που έχουν τα Γιάννενα και η περιοχή, είναι ότι είμαστε μια περιοχή στην οποία η παραγωγική διαδικασία δεν βασίζεται σε βιομηχανικές μονάδες, εν πάση περιπτώσει να το πούμε γενικότερα σε μονάδες ή σε επιχειρήσεις οι οποίες απασχολούν μεγάλο αριθμό πολιτών. Ουσιαστικά η βάση της οικονομίας στην περιοχή είναι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Και αυτές επλήγησαν. Απ' την άλλη μεριά έχουμε ένα πολύ σημαντικό πλεονέκτημα, είναι το Πανεπιστήμιο μας. Το Πανεπιστήμιο είναι ένας πολύ μεγάλος τροφοδότης στην περιοχή. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα και η οικονομία μας να κινείται μέσω των φοιτητών. Μαζί με το Πανεπιστήμιο έχουμε και το Πανεπιστημιακό μας νοσοκομείο, που είναι μια εξαιρετική μονάδα, η οποία ουσιαστικά εξυπηρετεί όλη την Ήπειρο, αλλά και ακόμη παραπέρα. Έχουμε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, το οποίο είναι η παροχή υπηρεσίας, και έχουμε και ένα μεγάλο κομμάτι, το οποίο είναι το κομμάτι των δημοσίων υπαλλήλων. Είναι λοιπόν μια οικονομία στην περιοχή, η οποία πραγματικά, αξιολογώντας και συγκριτικά με την υπόλοιπη Ελλάδα, δεν έχουμε υποστεί τεράστια σοκ. Σωστή. Αλλά βέβαια, όπως αντιλαμβάνεστε, και εμάς μας έχει επηρεάσει η κρίση. Είναι αυτό που λέμε η διασπορά που γίνεται μέσα σε όλα αυτά τα επαγγέλματα, και αυτό κιόλας και δεν έχει επηρεαστεί. Και γενικά έχω την αίσθηση, έχω μια γενικότερη αίσθηση, μια γενικότερη πίστη ότι όπως στις περιόδους της ευδαιμονίας, η ευδαιμονία φαίνεται πολύ περισσότερο στα μεγάλα αστικά κέντρα, και λιγότερο στα μικρότερα αστικά κέντρα, έτσι και στις περιόδους δυστυχίας η επαρχία έχει περισσότερες αντιστάσεις, η περιφέρεια έχει περισσότερες αντιστάσεις. Οι καμπύλες δηλαδή των μεταβολών είναι πολύ πιο ήπιες. Χωρίς αυτό να σημαίνει βέβαια, όπως σας είπα, ότι δεν έχουμε επηρεαστεί και εμείς από την κρίση. Έμαθα ότι υπάρχει συμμετοχή και έχετε βάλει υποψηφιότητα για να γίνει πολιτιστική πρωτεύουσα το 2021 της Ευρώπης τα Ιωάννα. Σωστά. Η πολιτισμική παράδοση του τόπου είναι τεράστια. Ο πολιτισμός έρχεται από τα πολύ παλιά χρόνια. Να ξεκινήσουμε από την αρχαιότητα και σημειολογικά θα μιλήσω για το θέατρο της αρχαίας Δοδόνης, θα μιλήσω για την Νικόπολη, θα μιλήσω για την Αχαιρουσία, τον Αχαίροντα, τον Νεκρομαντίο. Άρα ο πολιτισμός στα Γιάννενα έρχεται από πολύ βαθιά. Φτάνουμε λοιπόν στο σήμερα και όπως είπατε έχουμε καταθέσει την υποψηφιότητά μας για πόλη η οποία θα είναι η πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης το 2021, πιστεύοντας ότι και ο πολιτισμός από μόνος του αυτός καθεαυτός είναι ένα πολύ σημαντικό πράγμα και πρέπει να το αναδείξουμε. Σωστά. Και ειδικά στους κρίσιμους καιρούς, νομίζω ότι ο πολιτισμός είναι ένα πράγμα από το οποίο δημιουργεί ανάταση στην κοινωνία και τον χρειαζόμαστε. Τον ξεχνάμε στις περιοχές, στις περιόδους της ευδαιμονίας και τον ξαναθυμόμαστε βέβαια στις περιόδους της δυστυχίας. Αλλά και από την άλλη μεριά θεωρώ ότι ο πολιτιστικός πλούτος της περιοχής είναι και ένα μέσο επένδυσης για το μέλλον της περιοχής. Σε όλη αυτή τη βάση λοιπόν, στην παράδοσή μας και σε αυτό που προσδοκούμε για το μέλλον και σύμφωνα και με τα γενικότερα χαρακτηριστικά της περιοχής, η περιοχή καταρχήν έχει μια τεράστια φυσική ομορφιά. Δεν το συζητώ καθόλου. Η περιοχή έχει ανάγκη από εξωστρέφεια. Τα Γιάννενα πρέπει να ανοιχθούν στην Ελλάδα, πρέπει να ανοιχθούν στην Ευρώπη, να γίνουμε πιο εξωστρεφείς σαν περιοχή. Όπως σας είπα, μέχρι σήμερα δεν μας βοηθούσαν και οι υποδομές. Όμως οι υποδομές όπου να είναι τελειώνουν. Δηλαδή, όπως σας είπα, έχει ολοκληρωθεί η Εγνατία
Απίστευτο. Ένας πολύ σημαντικός άξονας. Απίστευτο, πραγματικά. Περιμένουμε και την ολοκλήρωση της Ιόνιας Οδού, η οποία και αυτή θα μας φέρει πιο κοντά στο Νότο. Mm. Και βέβαια, όπως είπαμε, και με την αναβάθμιση του αεροδρομίου μας. Άρα λοιπόν, έχουμε κάθε δυνατότητα με αυτά τα προσόντα, τη φυσική μας ομορφιά, τις υποδομές μας και τον πολιτισμό μας, mm-hmm. και με ένα περιβάλλον που πάλι θα πω μέσα εισαγωγικά, καλός στις περιόδους της ανάπτυξης δεν έχει προσβληθεί, είναι παρθένα Ήπειρος σαν περιοχή. Άρα έχουμε ένα πολύ παρθένο περιβάλλον και αυτό μας βοηθάει να επιλέγουμε και κάποιες κατηγορίες τουριστών, οι οποίες είναι μια αναβαθμισμένη, να το πούμε, κατηγορία τουριστών. Εξειδικευμένοι τουρίστες, ψαγμένοι τουρίστες, οι οποίοι αναζητούν κάποιους εναλλακτικούς προορισμούς. Mm-hmm. Όλα αυτά λοιπόν τα προσφέρει η Ήπειρος, τα προσφέρουν τα Γιάννηνα, και μέσα σε αυτή τη γενικότερη λογική βάζουμε και αυτό το φιλόδοξο στόχο να είμαστε η πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης για το 2021. Είναι θέμα εξωστρέφειας, είναι θέμα εγωισμού, καλού εγωισμού, εγωισμού με την καλή έννοια για την Ήπειρο. Πολύ σωστό, πολύ σωστό. Για να μπορέσουμε να αναδείξουμε την πόλη μας, να την προλάβουμε, να γίνουμε ένα ισχυρό brand name, να το πούμε και με αυτή την έννοια, και να μπορέσουμε πλέον να τονώσουμε την οικονομία μας μέσω του πολιτισμού παύλα τουρισμού. Ζαχαροπλαστείο Διεθνές. Το σημείο συνάντησης εδώ και 65 χρόνια στον χώρο των γεύσεων και της ποιότητας. Η παράδοση και η τεχνογνωσία μας επιτρέπουν να δημιουργούμε νέες γεύσεις και δημιουργίες. Η αγάπη και η αφοσίωση σε αυτό που κάνουμε σε συνδυασμό με το άριστα εκπαιδευμένο προσωπικό μας βοηθάνε στο να παρουσιάζουμε κάθε μέρα και κάτι καλύτερο. Νιάρχου Σταύρου 35, Ιωάννινα. 26 51 0 85 901, www.diethnes.eu. Θέλεις κταίο? Πας στο ιδιωτικό κταίο στην Παιδινή Ιωαννίνων. Στις σύγχρονες εγκαταστάσεις μας απολαμβάνετε τον καφέ σας παρακολουθώντας την διαδικασία ελέγχου του οχήματός σας. Ελέγχουμε όλες τις κατηγορίες οχημάτων, επιβατικά, μοτοσυκλέτες, βαρέα οχήματα, λεωφορεία. Παράλληλα με ειδικούς ελέγχους για υγραεριοκίνηση και εγκαταστάσεις ABS. Το κταίο μας λειτουργεί καθημερινά από τις 8 το πρωί με 8 το βράδυ και Σάββατο από τις 8 το πρωί έως τις 4 το απόγευμα. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στο ιδιωτικό κταίο στην Παιδινή Ιωαννίνων. Παιδινή Ιωαννίνων, 26 51 0 94 900, www.aikteoioanninon.gr. Boosys Security Services. Η εταιρεία Boosys Security δραστηριοποιείται στις υπηρεσίες ασφαλείας από το 2003. Σκοπός επιχείρησής μας είναι η παροχή πιστοποιημένων συστημάτων και υπηρεσιών ασφαλείας, όπως συστήματα συναγερμού, κλειστό κύκλωμα τηλεόρασης, συστήματα παγίδευσης εμπορευμάτων, χρηματοκιβώτια και ηλεκτρονικό εξοπλισμό. Διαθέτουμε επίσης ένα άρτιο εξειδικευμένο και αδειοδοτημένο τεχνικό προσωπικό για την ασφάλειά σας. Boosys Security Services. Είμαστε δίπλα σας. Λεωφόρος Γράμμου 49, Ιωάννινα, 26 51 0 60 860, www.boosys.gr. Coffee Timis.
Το νέο καφεκοπείο, όπου μπορείτε να προμηθεύεστε φρεσκοαλεσμένες ποικιλίες καφέ, σοκολάτες, διάφορα βότανα, ξηρούς καρπούς και άλλα. Επίσης μπορείτε να απολαύσετε τα ροφήματα και τους καφέδες σας στον χώρο μας. Όπως επίσης και τα μοναδικά μας snacks, εμπνευσμένα από μια καινούρια φιλοσοφία που περιμένει να την εξερευνήσετε. Γεωργίου Παπανδρέου 76, Ιωάννινα. Τηλέφωνα 695 80 54 333 και 265 16 07 142. www.coffeedimis.gr. Αθλητικός Σύλλογος ΤΑΕΚ Βοντόδιας. Αν ο αθλητισμός είναι τρόπος ζωής, εμείς σας μαθαίνουμε τον τρόπο να το ζείτε σωστά. Με αθλητική ποιότητα, σωστές αρχές και σεβασμό στον αθλητή και στην αθλητρία. Αθλητικός Σύλλογος ΤΑΕΚ Βοντόδιας Ιωαννίνων. Εκεί που η αρχαία παράδοση δένει αρμονικά με τις σύγχρονες ανάγκες και απαιτήσεις. Εκεί που πάνω απ' όλα μετράει ο άνθρωπος. Αθλητικός Σύλλογος ΤΑΕΚ Βοντόδιας Ιωαννίνων. Νικοπόλεως 25, Ιωάννινα. 26510 25551. Πρωταθλητές στον αθλητισμό και αθλητές στον πρωταθλητισμό. Δεν ξέρω τι όνειρο έχεις. Δεν ξέρω πώς σε τρομάζει, αν θα τα καταφέρεις. Ένα πράγμα όμως ξέρω, με σιγουριά, πως αυτό το όνειρο που κυνηγάς μπορείς να το πετύχεις. Δωδωνέ Εκπαιδευτήρια. Στηρίζουμε το όνειρό σου. Στην εταιρεία Domain από το 1996, κύριο αντικείμενό μας είναι η κατασκευή κουφωμάτων αλουμινίου υψηλής ποιότητας αλλά και κουφωμάτων PVC. Συνεχίζοντας την ανωδική πορεία μας, δημιουργήσαμε νέες ιδιόκτητες εγκαταστάσεις 350 τετραγωνικών μέτρων με σύγχρονο μηχανολογικό εξοπλισμό και συστήματα ελέγχου παραγωγής. Πάντα σεβόμενοι τις ανάγκες του πελάτη μας, η οργάνωση και η τεχνογνωσία μας εγγυάται το άριστο αποτέλεσμα. Κώστα Βάρναλη 10α, Ιωάννινα. Τηλέφωνο 265 10 47 340. www.aludomain.gr. Το ξενοδοχείο Σεζάρια σας προσκαλεί στους μοντέρνους χώρους του για να ζήσετε μια μοναδική εμπειρία διαμονής. Διαθέτουμε θεματικά δίκλινα δωμάτια για να επιλέξετε βάση των προτιμήσεων, όπως και επίσης πολυτελείς σουίτες με ατομικό τζακούζι για απολαυστικές στιγμές χαλάρωσης. Φυσικά, υπηρεσίες όπως ίντερνετ, κλιματισμός, τηλεόραση και μίνι μπαρ είναι εξασφαλισμένες. Περιοχή Νεοκεσάρια, 6 χιλιόμετρο Εθνικής Οδού Ιωαννίνων Αθηνών. Ιωάννινα 26510 93 661 και 26510 93 400. www.hotelcesaria.gr. Σίγουρα πρέπει να επισκεφτείς το Μουσείο Ελληνικής Ιστορίας με τα κέρινα ομοιώματα του Παύλου Βρέλη. Ευχαριστώ αυτούς που κράτησαν τη θρησκεία μου, τη γλώσσα μου και την εθνικότητά μου για να είμαι χριστιανός και να λέγομαι Έλληνας. Η αγάπη και η λατρεία που είχα από μικρό παιδί στους ήρωες της Προεπανάστασης και της Επανάστασης του 1821 έγινε αγάπη και θαυμασμός για τους μετέπειτα ήρωες. Αυτοί σφάχτηκαν, κρεμάστηκαν, γδάρθηκαν, ταπεινώθηκαν για να κερδίσουμε εμείς σήμερα
τον τόπο τούτο ελεύθερο χωρίς σκλαβιά. Αυτός ο μικρός λαός της γης έδειξε την ανδρεία του σε όλες τις εποχές. Αντικατέστησε το δόρυ με το καρδιοφύλι ή το σύγχρονο όπλο και βροντοφώναξε προς όλους τους λαούς της γης. Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει. Σαν φόρο τιμής, αγάπης και πίστης στους ανώνυμους και πόνιμους ήρωές μας έφτιαξα τούτο το Μουσείο Ελληνικής Ιστορίας με κέρινα ομοιώματα στο χωριό Μπιζάνιο Ανίνων. Παύλος Βρέλης. Μόλις 4 χιλιόμετρα από τα Γιάννενα, στο δρόμο που πάει για Μέτσοβο Τρίκαλα, θα συναντήσετε το γραφικό χωριό Πέραμα. Εκεί σας περιμένει για να τον ανακαλύψετε ένας μυθικός κόσμος πέρα από τη φαντασία σας. Το σπήλαιο Περάματος. Δημιουργήθηκε πριν από 1.500.000 χρόνια στο εσωτερικό του λόφου Γκόριτσα, πάνω ακριβώς από το χωριό. Ανακαλύφθηκε το 1940 από κατοίκους του Περάματος και το 1956 οι σπηλαιολόγοι Άννα και Ιωάννης Πετρόκυλος ξεκίνησαν την εξερεύνησή του. Το πραγματικό αυτό στολίδι είναι γνωστό για την ποικιλία των σταλακτητών και σταλαγμητών που διαθέτηκε συγκαταλέγονται στα καλύτερα σπήλαια του κόσμου. Ο πλούτος των μορφών και των χρωμάτων, η ποικιλία των σχηματισμών και η μεγαλοπρέπεια του χώρου δεν μπορούν παρά να σας συγκινήσουν. Σας εγγυόμαστε μια περιπλάνηση που θα σας μείνει αξέχαστη.
ή πυροφόρμου. Τι κοινό έχει μία νοσοκόμα, ένας εργάτης και ένας μαγείρας, μία κοινή σφραγίδα στην στολή τους. Η πυροφόρμου, η σφραγίδα που αναγνωρίζεται σε κάθε καλεσθητή και ανθεκτική στολή εργασίας. Σε ιδιαίτερα διαφημιστικά δώρα και στα πιο πρωτότυπα είδη ένδυσης που δίνουν δυναμικά το στίγμα της εταιρείας σας. Στη σήμανση της κάθε επιχείρησης, αλλά και στα είδη της ατομικής προστασίας των εργαζομένων. Η πυροφόρμου, υπεύθυνος Τσόλης Γεωργίος. Γεωργίου Παπανδρέου 70, Ιωάννινα, 26510-75925. Η πυροφόρμου, σφραγίδα εγγύησης. Τη μονάδα ανακύκλωση οχημάτων Χαράλαμπος Τσούρης και ΣΥΑ σας περιμένουμε να φέρετε το παλαιόρυπο γόνο όχημά σας για απόσυρση. Η εταιρεία μας χρησιμοποιεί μόνο σύγχρονες μεθόδους απορρίπανσης και ανακύκλωσης που είναι συμβατές με τις οδηγίες της εναλλακτικής διαχείρισης οχημάτων Ελλάδος και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στις υπηρεσίες μας περιλαμβάνεται και η δωρεάν μεταφορά του οχήματος από τον χώρο σας. Ένα το χιλιόμετρο Εθνικής Οδού Ιωαννίνων Αθηνών 26510-45155 και 26510 46-250. Ciao, sono Damian, l'artista. Vi aspettiamo qui a mangiare la pizza. Σας προσκαλούμε στο εστιατόριο L'Artista για να γευτείτε τα μοναδικά ιταλικά μας πιάτα. Όλα μας τα ζυμαρικά είναι χειροποίητα με πρώτης ποιότητας υλικά. Το μενού μας περιλαμβάνει πίτσες, ζυμαρικά, ορεκτικά και φρέσκες σαλάτες. Δοκιμάστε τώρα τη νέα μας πίτσα με ζύμη από φυτικό άνθρακα. Είμαστε ανοιχτά και τις Κυριακές. Από τις 2 το μεσημέρι έως τις 1 το βράδυ. Κώστα Κάτσαρη 11, Ιωάννινα. Τηλέφωνο 265-13-02-113. Στην πιτσαρία L'Artista Νταμιάνη μπορείτε να έρθετε, να παρακολουθήσετε τα σεμινάρια που διοργανώνουμε και να μάθετε την τεχνική της αυθεντικής ιταλικής πίτσας, καθώς και κάποιες άλλες νέες πρωτότυπες τεχνικές, όπως αυτή με την χρήση του ενεργού άνθρακα, η οποία προσφέρει πολλά ωφέλη στην υγεία. Τα σεμινάρια απευθύνονται τόσο σε επαγγελματίες, όσο και σε αρχάριους οι οποίοι θέλουν να μάθουν να φτιάχνουν τέτοιου είδους προϊόντα. Τα μεζεδοκαμώματα ανοίξανε για πρώτη φορά το 1998 στο κέντρο των Ιωαννίνων από δύο αδέρφια, τον Τάκη και τη Λίτσα, τα οποία αγαπάνε τον σπιτικό μεζέ και το αγνό τσίπουρο. Έτσι αποκτήσαμε πολλούς φίλους και το καλοκαίρι του 2015 μεταφερθήκαμε στην οδό Γαριβάλδη σε ένα καινούριο και ζεστό χώρο. Το μεράκι για σπιτικό φαγητό και καλό ποτό παραμένει. Συνεχίζουμε να προσφέρουμε τα καλύτερα στο πιάτο σας και στο ποτήρι σας. Ενώ το πρωί μπορείτε να απολαύσετε σε εμάς εκλεκτούς καφέδες και ροφήματα από όλο τον κόσμο. Γαριβάλδη 33 Ιωάννινα 26 51 30 422 και κινητό 694 88 60 26. Αθανάσιος Μίτσης, εμπορία και επισκευή ψυγείων αυτοκινήτων. Διαθέτουμε μια μεγάλη γκάμα από ετοιμοπαράδοτα ψυγεία νερού, λαδιού, intercooler και μπαταρίες. Επίσης, πραγματοποιούμε συγκολήσεις σε ρεζερβουάρ, κάρτερ, σασμάν και ψυγείων παντός τύπου. Μεγάλου Αλεξάνδρου 18, Καρδαμίτσα Ιωαννίνων. Τηλέφωνα 265-10-27-322 και 694-4267-195. Η Βλάχη. Αν είσαι περαστικός, θα το θυμάσαι για πάντα. Αν είσαι ντόπιος, είσαι τυχερός. Στο ψητοπολείο Η Βλάχη, το μεράκι μας και η αγάπη μας για τα φαγητά αποτυπώνονται στην ποιότητα και την γεύση που απολαμβάνετε. Προσφέρουμε όλων των ειδών τα κρεατικά. Ψητά της ώρας, μπιφτέκι, ρολό, ποικιλίες κρεάτων και τη λιχτά μόνο με δικές μας χειροποίητες πίτες και τα πιο αγνά υλικά του τόπου μας. Δοκιμάστε μας και δεν θα χάσετε. Μητροπόλεως 3, Ιωάννινα, 26510-70021. Παπαδόπουλος. Στα καταστήματα Παπαδόπουλος από το 1955 θα βρείτε όλα όσα χρειάζεστε για να εξοπλίσετε το χώρο σας με ηλεκτρικές συσκευές τελευταίας τεχνολογίας. Πρώτο κατάστημα, Βαλαωρίτου 5, πλησίων Άλσους, Ιωάννινα, 26510-27138. Δεύτερο κατάστημα, Χρήστου Κατσούρη και Κύριου Γωνία, Ιωάννινα, 26510-20001.
Στην Πατούνας Transport από το 1955 δεσμευόμαστε για την ταχύτερη και ασφαλέστερη μεταφορά των αντικειμένων σας. Η πολυετή μας πείρα, το άρτια εξειδικευμένο προσωπικό μας και ο σύγχρονος στόλος οχημάτων μας εγγυώνται την έγκαιρη παραλαβή και παράδοση των φορτίων, στα οποία περιλαμβάνονται προϊόντα ψήξης και ξηρού φορτίου σε όλη την Ελλάδα. Άγιος Ιωάννης, Ιωάννινα. 26 51 0 72 880. www.patunas.gr. Δηλαδή, ποια ήταν τα στοιχεία που κάποιος καταρχήν πρέπει να έρθει υποχρεωτικά στα Ιωάννινα να ζήσει αυτή την πόλη αλλά και την Ήπειρο γενικότερα, τι θα έπρεπε να δει, τι θα έπρεπε να βιώσει μέσα από ένα ταξίδι του εδώ στην Ήπειρο? Η πιο χαρακτηριστική εικόνα των Ιωαννίνων, εάν την ξέρετε, είναι η παλιά διαδρομή όπως προσεγγίζαμε τα Γιάννινα από τη Μακεδονία, από τη Θεσσαλονίκη. Όπως ουσιαστικά προσεγγίζαμε την πόλη από την περιοχή του Δρίσκου, που έχουμε πιάτο τη λίμνη και τα Γιάννενα. Άρα λοιπόν το πιο χαρακτηριστικό κομμάτι της πόλης είναι η λίμνη. Είναι αυτή που μας διαφοροποιεί από τις άλλες πόλεις. Ταυτόχρονα θα πρέπει να ξέρετε ότι τα Γιάννενα μέσα στη λίμνη έχουν ένα νησάκι το οποίο είναι από τα λίγα κατοικήσιμα με οικισμό. Όταν λέω κατοικήσιμα, υπάρχει οικισμός, ζωντανός οικισμός που κατοικείται ακόμα και σήμερα σε όλη την Ευρώπη. Είναι από τα λίγα κατοικήσιμα νησά. Πίσω ακριβώς από το νησί βλέπουμε την άλλη πολύ χαρακτηριστική εικόνα της πόλης που είναι η παλιά πόλη, το κάστρο μας. Ναι. Εκεί είναι μια τεράστια ιστορία η οποία έχει να αφηγηθεί πολλά πράγματα από το παρελθόν. Να θυμίσω το πιο χαρακτηριστικό που το ξέρει όλη η Ελλάδα. Μια φωτεινή κατά τη γνώμη μου περίοδο για τα Γιάννενα ήταν η περίοδος του Αλή Πασά. Ο Αλή Πασάς από τη μία μεριά ήταν ένας τύραννος για την περιοχή, ήταν όντως ένας αιμοβόρος, να το πούμε, άνθρωπος, αλλά από την άλλη μεριά ήταν και ένα ανοιχτό μυαλό που άνοιξε τις πόρτες του, μέσα στην αυλή του φιλοξένησε σπουδαίους ανθρώπους. Η Ήπειρος του Αλή Πασά σε εποχές που η υπόλοιπη Ελλάδα ήταν ακόμα επί τη μορφή μιας πιο κλασικής ακριβώς τουρκοκρατίας, η Ήπειρος του Αλή Πασά, η αυλή του Αλή Πασά είχε πρέσβεις από όλο τον κόσμο. Τα Γιάννενα και η Ήπειρος μαθευόταν από τότε σε όλο τον κόσμο. Άρα λοιπόν δύο πολύ χαρακτηριστικά κομμάτια της πόλης και ομορφιές της πόλης είναι η περιοχή της λίμνης, όλη η παραλίμνια περιοχή, η περιοχή του κάστρου, η παλιά πόλη γενικότερα. Και ερχόμαστε πλέον στην καινούργια πόλη που έχουμε μια πολύ ζωντανή πόλη. Πόλη η οποία
τα παιδιά, οι φοιτητές και η νέα γενιά της δίνουν μια πολύ έντονη ζωή, άρα μπορούμε να απολαύσουμε μια πολύ έντονη ζωή στην πόλη. Είναι πολύ ζωντανή η ζωή της πόλης για όποιον θέλει αυτό το κομμάτι της ζωής. Από εκεί και πέρα, έχουμε πολύ κοντά, όπως είπα, εκπληκτικές ομορφιές. Σε χρόνο, μισή ώρα περίπου, πιάνουμε τα Ζαγόρια. Ένα εκπληκτικό μέρος. Σε άλλη μισή ώρα περίπου, όπου στα Ζαγόρια έχουμε τη χαράδρα του ΑΟ. Μπορούμε να πάμε από την άλλη μεριά. Συγγνώμη, έχουμε τη χαράδρα του Βίκου. Πηγαίνουμε από την άλλη μεριά, την περιοχή των Τζουμέρκων, έχουμε τη μαγική χαράδρα του Αράχθου. Δηλαδή, απαράμιλες ομορφιές τοπία, τα οποία δεν τα συναντάς εύκολα σε όλο τον κόσμο. Προσεγγίζουμε από εκεί και πέρα φοβερούς ιστορικούς προορισμούς. Είναι η Δοδόνη, το αρχαίο θέατρο της Δοδόνης, το αρχαίο μαντίο της Δοδόνης. Πολύ κοντά μας προς τη μεριά της Πρέβεζας είναι η Νικόπολη. Και ταυτόχρονα έχουμε πιάσει και τη θάλασσα. Ναι. Και πηγαίνοντας και από την άλλη μεριά, τη μεριά της Εσπρωτείας, πάλι με την Εγνατία πιάνουμε πολύ εύκολα τη θάλασσα, προορισμούς όπως η Γουμενίτσα, η Πάργα, τα Σίβωτα. Και ταυτόχρονα και για προορισμούς ιστορικού ενδιαφέροντος έχουμε τη μεριά του Αχαίροντα, το αρχαίο νεκρομαντίο του Αχαίροντα, η Αχαιρουσία, όλη αυτή η σπουδαία μύθη. Απίστευτα, γενικότερα ένα προορισμό. Υπάρχει και... λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι με κέντρο τα Γιάννενα υπάρχει ένα δίκτυο. Πολύ σημαντικό. Του μισάωρου, μια ώρα. Ακριβώς. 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 Πολιτιστικά δρόμενα που τρέχουν αυτή την περίοδο, ποια είναι? Κοιτάξτε να δείτε. Γενικώς αυτή τη στιγμή κορυφώνεται μια σειρά εκδηλώσεων, εμείς ονομάζουμε υποστηρικτικές εκδηλώσεις, σε σχέση με την υποψηφιότητά μας για να είναι τα Γιάννενα η πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης το 2021. Μάλιστα σήμερα χαρακτηριστικά είχαμε μια πάρα πολύ ωραία δράση. Ενεργοποιήσαμε όλο το μαθητικό πληθυσμό και κάναμε μια μεγάλη αγκαλιά όλο το κάστρο. Εκεί ουσιαστικά τα παιδιά πιάστηκαν χέρι-χέρι, αγκαλιάσαμε το κάστρο και θέλαμε να δείξουμε με αυτό ότι η πόλη είναι ενωμένη, έχουμε πιαστεί χέρι-χέρι, ισχύς εντενώσει για να διεκδικήσουμε αυτό το μεγάλο εγχείρημα. Ξέχασα να σας πω προηγουμένως ένα πάρα πολύ σπουδαίο χαρακτηριστικό της πόλης, γιατί το συνδυάζω τώρα και με μια εκδήλωση που έγινε πολύ πρόσφατα. Είναι το σπήλαιο του Περάμοντος. Το σπήλαιο του Περάμοντος θεωρείται από τα πιο σπουδαία σπήλαια της Ελλάδας. Στο σπήλαιο του Περάματος, πριν λίγο καιρό, και μάλιστα έχει πάρει και μεγάλη διάδοση σαν είδηση μέσω του YouTube, έγινε μια εκπληκτική συναυλία όπου ήρθε ο Τέρνερ, ο πρώην τραγουδιστής των Deep Purple, του συγκροτήματος, του rock συγκροτήματος, όπου έκανε μια συναυλία, βέβαια με λίγο κόσμο, γιατί θέλει και προστασία το σπήλαιο του Περάματος, αλλά ουσιαστικά ήταν μια συναυλία σε αυτό το χώρο για να αναδείξουμε τις ομορφιές αυτού του χώρου. Συμβαίνουν πολλά πολιτιστικά γεγονότα στα Γιάννενα. Υπάρχει το πνευματικό κέντρο του Δήμου, το οποίο ουσιαστικά συντονίζει όλη αυτή την προσπάθεια και της διεκδίκησης της πολιτιστικής πρωτεύουσας, αλλά και των διαφόρων πολιτιστικών εκδηλώσεων. Συμβαίνουν πολιτιστικές εκδηλώσεις σε κλίμακα γειτονιάς, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά συμβαίνουν και σπουδαίες πολιτιστικές εκδηλώσεις. Έχουμε το Δημοτικό Περιφερειακό Θέατρο Ιωαννίνων, που κάνει μια πολύ σπουδαία δουλειά από την άλλη μεριά σε επίπεδο θεάτρου. Συναυλίες, σπουδαίες συναυλίες. Και ξέρετε, ο καλλιτεχνικός κόσμος πραγματικά, επειδή έχει μια ιδιαίτερη ευαισθησία, αντιλαμβάνεται την ιδιαιτερότητα της περιοχής. Τα Γιάννενα έχουν μια μουντή ομορφιά, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω αυτό τον όρο. Πέρα από, όπως σας είπα, αυτή τη χαρακτηριστική εικόνα που έχουμε της πόλης που προστάτησε απλώνεται η λίμνη, έχουμε και τη χαρακτηριστική εικόνα της χειμερινής πόλης με την ομίχλη της, η οποία εκπέμπει ένα μυστικισμό. Έναν ερωτισμό. Και γραφικότητα απίστευτη. Αυτά ο επισκέπτης, αν τα δει, πραγματικά πιστεύω ότι ενθουσιάζεται από τα Γιάννενα. Κλείνοντας, ποιο θα ήταν το μήνυμα που θα περνάγαμε στους Έλληνες και στους Έλληνες πολίτες γενικότερα στο πώς να αντιμετωπίζουν αυτή τη δύσκολη κατάσταση που διανύουμε σαν χώρα? Η κατάσταση είναι δύσκολη. Είναι αντικειμενικά δύσκολη. Οι Έλληνες πολίτες πλέον πρέπει να καταλάβουμε ότι σαν κοινωνία πρέπει να ξαναβρεθούμε κοντά. Τα προηγούμενα χρόνια δημιούργησαν μία περίοδο ευδαιμονίας, όπου επί της ουσίας ο καθένας κλειστήκαμε στο καβούκι μας και προσπαθούσαμε να διασφαλίζουμε μία καλύτερη ποιότητα ζωής, έχοντας μερικές φορές και παράλογες απαιτήσεις, σε σχέση μόνο με ένα στενό οικογενειακό κύκλο. Ξεχάσαμε την αλληλεγγύη, ξεχάσαμε τη συντροφικότητα, ξεχάσαμε τη λειτουργία της κοινωνίας σαν κοινωνία. Και κυριάρχησαν κάποιες αντιλήψεις, θα τις χαρακτηρίσω νεοπλουτίστικες. Ναι. Δηλαδή, την ώρα που το βιωτικό επίπεδο του Έλληνα ανέβαινε οικονομικά, δεν καταφέραμε δυστυχώς να ανεβάσουμε στους ίδιους ρυθμούς και το μορφωτικό μας επίπεδο.
Σωστό. Οι κρίσεις έχουν και τα καλά τους. Θέλω λοιπόν να προσεγγίσω και λίγο αισιόδοξα την κρίση. Ας ξεκινήσω από μια διαφορετική βάση. Όλοι ας κάνουμε την αυτοκριτική μας και να προσπαθήσουμε να πάμε σε μια Ελλάδα τις επόμενες μέρες, η οποία θα έχει πιο γερές βάσεις. Σε μια πολύ πιο οργανωμένη Ελλάδα, σε μια Ελλάδα την οποία δεν θα λιμωργούμε, θα περιμένουμε τα αποτελέσματα της επιτυχίας μας να είναι βήμα-βήμα και όχι να κάνουμε άλματα. Και ταυτόχρονα με τεράστια ευθύνη από εδώ και πέρα πρέπει να αναλογιστούν και τις ευθύνες τους και τα πολιτικά κόμματα και η πολιτική ηγεσία του τόπου, να μην ξαναγίνουν τα ίδια λάθη, γιατί και από εκεί έγιναν μεγάλα λάθη. Βέβαια. Και βέβαια να ζητήσουμε και μια άλλη Ευρώπη. Μια Ευρώπη μεγαλύτερης αλληλεγγύης, μια Ευρώπη πιο κοντά στον πολίτη, πιο κοινωνική Ευρώπη, διότι αυτό το πράγμα το οποίο εμφανίζεται τα τελευταία χρόνια και σε επίπεδο Ευρώπη, δυστυχώς δεν ταιριάζει στα χαρακτηριστικά μιας Ευρώπης η οποία ήταν η Ευρώπη του διαφωτισμού και η Ευρώπη του ανθρωπισμού. Όλα αυτά πρέπει να τα σκεφτούμε πολύ καλά, γιατί και η Ευρώπη, αν δεν ξαναβαστεί σε αυτές τις βασικές αρχές, μέσα στον παγκόσμιο ανταγωνισμό δεν θα μπορέσει να αντέξει. Αυτοί είναι οι βασικοί πυλώνες της Ευρώπης και σε αυτούς πρέπει να πατήσουμε για την επόμενη μέρα. Φεύγω, χάρηκα πάρα πολύ. Πάω να συνεχίσω την περιπέτειά μας στον νομό του Σπύρου. Ξέχασα και κάτι, να συμπληρώσω κάτι. Ξέχασα να μιλήσω για τη σπουδαία γαστρονομία της περιοχής. Η περιοχή έχει πάρα πολύ σπουδαία γαστρονομία. Οι πίτες της περιοχής, θα αναφέρω το πιο χαρακτηριστικό, η χορτόπιτά μας, η κοτόπιτά μας, γενικότερα τα φαγητά τα τοπικά. Ναι, σας ανοίγω και την όρεξη μια και κάνουμε μεσημέρι τη συνέντευξη λοιπόν. Λοιπόν, πραγματικά όμως πιστεύω ότι η γαστρονομία. Σημαντική παρένθεση τώρα. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική παράμετρος στο όλο κόνσεπτ του τουρισμού. Χάρηκα πάρα πολύ. Και εγώ να είστε καλά. Τα Ιωάννα είναι μια πόλη που συνδυάζει τα πάντα. Ιδηλιακά σημεία για περιπάτους μέσα στη φύση για τους ρομαντικούς και τους φυσιολάτρες. Έντονη νυχτερινή ζωή και υπέροχη παραδοσιακή κουζίνα για τους γλεντζέδες και τους καλοφαγάδες. Σημαντικά μουσεία και αξιοθέατα για τους λάτρεις της παράδοσης και της ιστορίας. Αλλά και απεριόριστες δυνατότητες για extreme sport σε πανέμορφες φυσικές τοποθεσίες για τους τολμηρούς. Και όσοι ενδιαφέρονται για δράσεις έξω από την πόλη θα εντυπωσιαστούν με την άγρια φύση και τα μαγευτικά τοπία που τους περιμένουν μόλις μισή ώρα από τα Ιωάννινα. Μια υπέροχη πόλη που αξίζει να επισκεφτείτε, μια μαγευτική περιπλάνηση που ξεπερνά τις προσδοκίες σας, ένα ταξίδι που δεν μπορεί παρά να σας μείνει αξέχαστο.